κέρδισε ένα εισιτήριο να πάει στην Αφρική. Ένα πρόσκετο. Αλλά τον βούθηκε τέρασε τα εισιτήρια. Ατάισα να πάει κανονικά με αεροπλάνα, όλα λεωφορεία, ταξία, όλα πληρωμένα, αλλά συγκλώσει έπρεπε να κλώσει και με καμήλα. Το πήγαν κανονικά άνθρωπο, όταν ένα κλώσει και δεν τηρεί τα εισιτήρια με καμήλα. Το καμήλα, Μα ρωτάει και στο παιδιά, με καμήλα να πεις. Αυτό δεν το εισιτήριο, έτσι γράφει. Άμα δεν έτσι. Και το είπα λέει δύσκολο δεν να τον εκεί. Δεν βρίσκεις εύκολα καμήλες. Ένα ναι, αρνικών και έχει και αυτό ένα πρόβλημα. Λέει τι πρόβλημα λέει. Εκεί που πάει λέει, στουρακώνει και καύτηκα. Ανά 10 χιλιόμετρα, 15 και λέει πρέπει να κατηβαίνεις. Πες την καϊπανάνα, ακούσα το. Αυτό παίρνει ενέργεια και ξανασκούται πάει. Μετά από 10 χιλιόμετρα ξανά τα ίδια. Λέει μόνο αυτό, τώρα. Λέει άντε ας πάμε μετά το. Λες ξεκινάει, θέλει να πάει στην καμήλα. Πάει. Μετά από 10 χιλιόμετρα, στουρακώνει η καμήλα κάθε απάγγελμα. Ωραία, κάτι μέρα τόσο που λες παίρνει τον καϊπανά, θέλω να έχουν καϊπανά. Και που κάποτε ο καμίλα ξα μετά από 10 χιλιόμετρα ξανά τα ίδια κάθεται καμία αυτά και κάπου αυτός ξανακατηβαίνει γάμο τι πουιτάνας γάμο ξαναπαίρνει την καϊπανά. Πήγα ξέρω εγώ 100 χιλιόμετρα γάμνε. Από κάποτε ξανκάται την καμήλα αυγά και κά. Στουρακούν κατηβένα τόσο αγανακτισμένος και λέει την καμήλα να τόσο πάει. Λέει τι γλυκάζε, πες τα χέρια μου, χωρίς τα χέρια μου, τα δάχτυλα μου, πες τα ρε. Το άλλο να φτάω για το σένα. Ήρθε η καμήλα.